Έρχεται το Διεθνές Φεστιβάλ Ποίησης Κρήτης. Επιστρέφει ξανά στις πόλεις του Ηρακλείου και του Ρεθύμνου με 15 σημαντικούς Έλληνες και ξένους ποιητές από 12 χώρες. Ημερομηνίες 18-21 Μαΐου. Καλημερίζω το διοργανωτή και ποιητή, τον κύριο Χρήστο Κούκη. Πολύ καλημέρα σας, καλή εβδομάδα, τι κάνετε? Πολύ καλημέρα σας, καλή εβδομάδα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Δυστυχώς δεν μπορώ να ερμηνεύσω τι λέει ο ποιητής για τα οικονομικά. Μόνο για τα ποιητικά θα σας μιλήσω. Μιλήστε λοιπόν μόνο για τα ποιητικά. Μακάρι να μπορούσα να δώσω εξηγήσεις και για τα οικονομικά. Η αλήθεια είναι ότι συχνά πυκνά σας βάζουμε στο στόμα μας και λέμε, μιλώ για τους ποιητές. Τι είπε ο ποιητής, ναι. Τι μεταφράζει ο ποιητής. Νομίζω το έχετε ακούσει κατά κόρον, έτσι δεν είναι? Σίγουρα. Και πολλές φορές χρησιμοποιούνται και πολλοί στίχοι από ποιήματα στη Βουλή για τις αντιπαραθέσεις των πολιτικών. Οπότε μας θυμούνται πολύ συχνά. Ίσως για λάθος λόγους, αλλά μας θυμούνται πολύ συχνά. Έτσι. Το θέμα είναι να αποτυπώνεται διαφορετικά το τι λέει ο ποιητής και το τι μήνυμα περνάει ένας άνθρωπος που μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία και έχει αυτό το ταλέντο και γράφει ένα ποίημα. Νομίζω ότι μέσα από αυτό το Διεθνές Φεστιβάλ Ποίησης Κρήτης ότι θα έχουμε τη δυνατότητα να ακούσουμε πολλά, κύριε Κούκη, έτσι? Ναι, θα έχουμε πολύ σημαντικούς ποιητές, ανθρώπους οι οποίοι έχουν κάνει μια πορεία, ακόμα και νεότερους οι οποίοι προσπαθούν και έχουν βγάλει σημαντικά βιβλία, και νομίζω ότι θα μας δώσουν πάρα πολλά με τα ποίηματά τους, θα μας βάλουν σε πολλές σκέψεις και πολλά ερωτήματα, έτσι ώστε να μπορούμε πραγματικά να αναλύουμε όσα θέλουν να πούνε οι πολιτικοί ή οποιαδήποτε σε αυτή την κοινωνία. Ποιητής δεν σημαίνει ότι είσαι ξέτερος, είσαι μέσα στην πραγματικότητα, απλά την αποτυπώνεις διαφορετικά, την καταγράφεις διαφορετικά. Ένας ποιητής σήμερα ζει απόλυτα μέσα στην κοινωνία, καταλαβαίνει τον παλμό της κοινωνίας, υποφέρει όσα υποφέρουν και όλοι οι συνάνθρωποι του, απλά παίρνει ένα λίγο χρόνο έτσι ώστε να δει έξω από το πρόβλημα και να μπορέσει να δει βαθύτερα τις αιτίες και να το αποτυπώσει πάνω στο χαρτί. Mm-hmm. Ένας ποιητής είναι αυτός που θα θέσει συνέχεια ερωτήσεις. Είναι αυτό που έλεγε και ο Σωκράτης, η αλογόμυγα στο σύστημα, η οποία πάντα θα θέλει να ξυπνάει και να ερμηνεύει διαφορετικά τα πράγματα, να ξυπνάει τους συνανθρώπους του και να είναι δίπλα πάντα, κυρίως στους αδύναμους. Αυτό είναι το σημαντικό του ποιητή. Αυτό πρέπει να θυμόμαστε. Ο ποιητής είναι κοντά στους αδύναμους. Να μας δώσετε λίγο το στίγμα αυτών των ημερών στο Ηράκλειο και στο Ρέθυμνο. Βέβαια. Το φεστιβάλ αρχίζει μεθαύριο, Τετάρτη, 18 του μηνός. Με την πρώτη μεγάλη εκδήλωση θα γίνει την Τετάρτη το απόγευμα στις 6 στον κήπο του μικρού εργαστηρίου στο Ηράκλειο Κρήτης. Ηρακλή 90 είναι η διεύθυνση. Mm-hmm. Εκεί θα παρουσιάσουμε, ίσως είναι ελεύθερη φυσικά σε όλες τις εκδηλώσεις του φεστιβάλ, γιατί η ποίηση είναι πάντα ελεύθερη. Θα παρουσιάσουμε 15 ποιητές ξένους. Θα παρουσιάσουμε την ποιητική ομάδα του Κεθεά Ρεάθνη από το Ηράκλειο, οι οποίοι κάνουν ένα σπουδαίο έργο. Θα παρουσιάσουμε το περιοδικό του Ηρακλείου, το Απίκο. Θα έχουμε μουσική και 10 ντόπιοι ποιητές Κρήτες θα παρουσιάσουν το έργο τους. Αυτή θα είναι μια μεγάλη γιορτή που θα κάνουμε και καλούμε όλο τον κόσμο να έρθει την Τετάρτη το απόγευμα στις 6. Μετά το φεστιβάλ μεταφέρεται στο Ρέθυμνο, όπου εκεί θα επισκεφτούμε το Πανεπιστήμιο, την έδρα της Φιλολογίας. Θα επισκεφτούμε το θέατρο Αντίβαρο την Παρασκευή το απόγευμα. Θα κάνουμε και εκεί μια εκδήλωση που θα παρουσιάζει την ποιήση, το θέατρο, το σινεμά. Όλες τις μορφές τέχνης, πάντα με βάση την ποίηση. Μου αρέσει βέβαια και... Πείτε το εσείς, συνεχίστε. Όχι, και θα πάμε, θέλω να πω ότι επειδή θέλουμε να θα πάμε σε πολλά σχολεία και του Ηρακλείου και του Ρεθύμνου, θα πάμε στο Μονή της Αγίας Ειρήνης και θα καταλήξουμε, το φεστιβάλ θα τελειώσει πανηγυρικά στα Ανόγια. Και εκεί θα γίνει μια γιορτή για τη Μαντινάδα. Η ποιητική αξία της Μαντινάδας δηλαδή, κύριε Κούκη. Βέβαια, είναι κάτι το οποίο μόνο εμείς οι Έλληνες το γνωρίζουμε. Είναι ένα είδος το οποίο υπάρχει στην Κρήτη και σε λίγα άλλα νησιά, αλλά κυρίως θεωρείται κρητικό. Και νομίζω ότι δεν έχει αναγνωριστεί όσο θα έπρεπε η ποιητική αξία της Μαντινάδας. Είναι μια καλή ευκαιρία. Ο Δήμος είναι κοντά μας, θα είναι ο Λουδοβίκος, θα είναι ο Νταγιαντάς, θα είναι όλοι οι Μαντινάδολόγοι. Είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να το αποτυπώσουμε και να ξεκινήσει να φαίνεται η αξία της και στους ξένους, όχι μόνο εμάς τους Έλληνες. Όπως αντίστοιχα έχει γίνει με το χαϊκού στην Ιαπωνία. Καλό είναι να ξέρουμε ότι η Μαντινάδα έχει μια ποιητική αξία. Λίγο περιεξηγημένος ο ποιητής και τα ποίηματα έτσι στις μέρες μας. Αφήσαμε την ύλη να κατευθύνει όλα τα υπόλοιπα. Να σας πω την αλήθεια, και αφήσαμε την ύλη να κατευθύνουμε, αλλά και η ποίηση με τα χρόνια έβγαλε το κομμάτι της μουσικής.
θυμάστε τις δεκαετίες του 60, του 70 και του 80, η ποιήση ήταν μέσα στα τραγούδια και μιλιόταν από τον κόσμο, τραγουδιόταν, ήταν μέσα στο μέλος της ζωής. Η ποιήση για κάποια χρόνια έγινε ακαδημαϊκή και απομακρύθηκε από τους ανθρώπους. Γι' αυτό και εμείς σκοπό έχουμε να ξαναφέρουμε την ποιήση, να πάμε εμείς στους ανθρώπους, εμείς στα σχολεία, εμείς στα πανεπιστήμια, να φέρουμε την ποιήση πάλι στην κοινωνία. Να την κάνουμε όπως είναι στην πραγματικότητα, απλή και ουσιαστική. Να καταλάβουμε ότι είναι μέσα σε όλες τις εκφάσεις της ζωής μας. Ήταν, είναι και ότι θα είναι. Και αν κάποιος τη χρησιμοποιεί με αυτή τη μορφή σήμερα ή αύριο με μια διαφορετική μορφή, αυτό δεν σημαίνει ότι αυτό δεν είναι ποίηση. Αυτό ουσιαστικά είναι το μεγάλο μήνυμα. Ακριβώς αυτό, ότι η ποίηση έχει πάρα πολλές μορφές. Στον καθέναν ταιριάζει μία. Η ποίηση μπορεί να είναι προφορική, μπορεί να είναι γραπτή, μπορεί να είναι σε βίντεο κάποιος να κάνει ποίηση. Υπάρχουν πάρα πολλές μορφές σήμερα, ιδιαίτερα με τα μέσα που έχουμε. Όλα είναι ποίηση, όλα έχουν ως πυρήνα το λόγο και αυτό πρέπει να στηρίξουμε. Ο καθένας να καταλάβει το λόγο, να καταλάβει την αιτία γιατί πρέπει να διαβάζει, γιατί πρέπει να γράφει, γιατί πρέπει να είναι κοντά στη λογοτεχνία. Ότι πόσο μας βοηθάει και πόσο θεραπεύει πολλά από τα προβλήματα της ψυχής μας. Αυτό είναι και το πιο σημαντικό. Λοιπόν, να επαναλάβω, 18 με 21 Μαΐου, τόσο στο Ηράκλειο όσο και στο Ρέθυμνο, επισκέψεις σε σχολεία, η ποίηση της Μαντινάδας, αυτό επίσης είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι στο Ρέθυμνο, στα Ανόγια. Όλα αυτά θα τα δείτε και βέβαια με μία αναφορά, κύριε Κούκη, αν και εσείς το επιθυμείτε, σε όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι θα βρίσκονται εδώ, δηλαδή ξένοι ποιητές από 12 χώρες, έτσι, και δεν μπορούμε να τους πούμε με τα ονόματά τους, να δώσουμε ένα στίγμα. Να δώσουμε ένα στίγμα, είναι, εκπροσωπούν πολύ μεγάλες γλώσσες του πλανήτη, από ισπανικά, από γερμανικά, από ιταλικά, πάρα πολύ μεγάλες γλώσσες. Στίγμα είναι ο κύριος Δημήτρης Δασκαλόπουλος, που είναι ένας σπουδαίος Έλληνας ποιητής, και η κυρία Μαρία Λαϊνά, από τους Έλληνες. Είναι ο Κρίστοφερ Ομέριλ, ο οποίος είναι ένας καθηγητής δημιουργικής γραφής και ποιητής στην Αμερική, που υπήρξε και 8 χρόνια σύμβουλος του Προέδρου Ομπάμα. Είναι ο πρώην πρόεδρος των Ευρωπαίων Λογοτεχνών, ο Γιώχανο Κέλτερ. Είναι ένας σπουδαίος Κολομβιανός, υπέρμαχος των δικαιωμάτων, που έχει παλέψει 40 χρόνια με τον Φιντέλ Κάστρο για τη δημοκρατία και τις ελευθερίες. Και άλλοι πάρα πολλοί, οι οποίοι είναι σπουδαίοι στον τομέα τους. Λοιπόν, και όλα αυτά με χορηγό επικοινωνίας στον όμιλο της Κρήτη TV. Ελπίζω από κοντά να καταφέρουμε να δούμε όσα περισσότερα μπορούμε από αυτό το φεστιβάλ ποίησης Κρήτης, που είπαμε ότι έχει ελεύθερη είσοδο, έτσι. Βέβαια, έχει ελεύθερη είσοδο και πάντα θέλω να το κάνουμε θεσμό στην Κρήτη, πάντα με την βοήθεια των ντόπιων κατοίκων και πάντα να έχει ελεύθερη είσοδο, έτσι ώστε όλος ο κόσμος να έρχεται, ο καθένας μπορεί να πάρει κάτι μικρό και σημαντικό που θα αξίζει για τον ίδιο. Το πιστεύω αυτό από την ποίηση. Έτσι. Κύριε Κούκη, καλά να είστε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Καλή σας μέρα, καλή εβδομάδα. Θα σας δω από κοντά. Καλή μέρα, καλή εβδομάδα. Γεια σας.